Toy Story 4, η καινούργια ταινία της Disney Pixar. Αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο με την κριτική, το σχολιασμό αυτής της ταινίας. Δεν το κάνω συνήθως, απλώς έχω πάθει σοκ με αυτή την ταινία. Όχι θετικό σοκ. Θέλω πραγματικά να τα βγάλω από μέσα μου, να τα πω κάπου για να τα συνειδητοποιήσω κι εγώ ίδιος. Είμαι τεράστιος φαν των Toy Story, τις λατρεύω αυτές τις ταινίες για όλα αυτά που πρεσβεύουνε. Και αυτή η τέταρτη ήταν εντελώς διαφορετική από τις τρεις προηγούμενες. Ας το πάρω από την αρχή. Τα προηγούμενα ξεκινάνε όλα με ένα παιχνίδι, με μια ιστορία και μετά πάμε στην αληθινή δράση. Είτε αυτό είναι μια ιστορία που παίζει το παιδί με τα παιχνίδια, είτε από ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι. Πάντως ξεκινάει έτσι. Αυτή τη φορά δεν ξεκινάει με παιχνίδι, ξεκινάει με αναδρομή 9 χρόνια πριν το σήμερα της τέταρτης ταινίας, όπου δείχνει πως η Μπο αποχωρίστηκε από το Woody και τα υπόλοιπα παιχνίδια. Μια ωραία σκηνή συγκινητική που συνδέεται με το τέλος. Ίσως την τράβηξαν λίγο περισσότερο από όσο έπρεπε, ίσως θα έπρεπε να είναι λίγο πιο σύντομη, αλλά γενικότερα πήγε αργά το σενάριο αυτό, επομένως στην πορεία της ταινίας δεν μου έκανε εντύπωση. Αυτή η ταινία δυστυχώς δεν έχει το εφάνταστο σενάριο που είχαν οι προηγούμενες τρεις. Αυτή την πλοκή που σε βάζει έτσι, ξεκινάει ήρεμα, σου δείχνει την καθημερινότητα των παιδιών συνήθως και μετά κάτι γίνεται και ξεκινάει η αγωνία, σε βάζει στην πρίζα. Αυτή η ταινία πήγε πολύ χαλαρά, ξεκίνησε με την αναδρομή, με την πόνη, με τα παιχνίδια, με την προσαρμογή της στο σχολείο, μετά με μια εκδρομή που ξεκίνησαν να κάνουν οικογενειακά και πήγαινε έτσι σε αυτό το μοτίβο. Δεν ένιωσες κάποια στιγμή ότι τώρα ξεκινάει η δράση, τώρα σε καθυλώνει όπως οι προηγούμενες. Αυτό που δεν μου άρεσε είναι ότι τα υπόλοιπα παιχνίδια δεν έχουν χρόνο συμμετοχής σε αυτή την ταινία. Συνήθως συμμετείχαν όλοι στη δράση, είτε πολλές φορές σε ξεχωριστές τοποθεσίες από τους πρωταγωνιστές, αλλά πάντα παίζανε και αυτά αρκετά και ήταν μέρος της δράσης και όλοι μαζί προσπαθούσαν να λύσουν τα προβλήματα και ταξίδευαν από εδώ και από εκεί κλπ. Σε αυτή την ταινία παίζουν ελάχιστα, είναι στάσιμοι. Σε αυτό πολύ σημαντικό ρόλο ίσως παίζει ο θάνατος του Don Rickles που έκανε τον κύριο Πατάτα, το οποίο τη φωνή έχουν κρατήσει και στην καινούργια ταινία με ηχογραφημένες παλιότερες μεταγλωτήσεις. Έχει την ίδια φωνή, απλά σε όλη την ταινία ζήτημα να μιλάει 2-3 φορές και αυτό επηρέασε και τα υπόλοιπα παιχνίδια και είναι κρίμα. Για μένα, όσο αγαπητός κι αν ήταν, θα έπρεπε να αντικατασταθεί με κάποιον άλλον και να του δώσει τη φωνή του, αν ήταν να έπαιζαν περισσότερο όλα τα παιχνίδια που δεν εμφανίζονται. Εμφανίζονται καινούργια παιχνίδια τα οποία, κάποια είναι ωραία, αλλά θα προτιμούσαμε να δούμε όλοι τους παλιούς κλασικούς χαρακτήρες σε δράση και αν ήταν δηλαδή να δούμε ή τους μεν ή τους δε, θα προτιμούσαμε τους παλιούς και όχι τους καινούριους. Στην ταινία μέσα υπάρχουν οι μουσικές που έχουμε μάθει από το Toy Story, αλλά σε λίγο άκυρα σημεία, δηλαδή έχουμε μάθει η κάθε μουσική έτσι όπως χτίστηκε στις προηγούμενες ταινίες, στις συγκεκριμένες σκηνές που τις έχουμε συνδέσει με φόβο, με αγωνία, με περιπέτεια, με συγκίνηση. Τώρα σαν να πετάγονταν λίγο από το πουθενά οι μουσικές, είναι ωραίο φυσικά που τις ακούς γιατί σου φέρουν μνήμες, αλλά σε αυτό θέλαν να πατήσουνε. Ήταν κάτι σαν επίκλειστο συναίσθημα, σαν να πήγαιναν να εκβιάσουν δηλαδή την νοσταλγία, στο πω έτσι, για να θυμηθούμε τα όμορφα του παρελθόντος και να αισθανθούμε οικία. Απλά αυτές οι μουσικές ένιωσα ότι δεν κολλάνε στις σκηνές που τις βάλανε, σε σχέση με το πώς έχουμε συνηθίσει αυτές τις μουσικές, τι συναισθήματα μας φέρουν και τις σκηνές μας θυμίζουν στο παρελθόν. Δηλαδή δεν παίξανε σε κάτι αντίστοιχο, ας το πούμε. Μετά η ταινία ήταν πολύ φτωχή σε τοποθεσίες, σε μέρη. Γενικότερα είχαμε μάθει τα Toy Story, εντάξει, φοβερά σκηνικά, σε ταξίδευαν στους πιο μυστικούς κόσμους, έμπαιναν μέσα σε υπονόμους, σε πολυκατοικίες,
σε τουαλέτες, σε αεροδρόμια, σε χωματερές, στο σύστημα βαλιτσών, στο δωμάτιο καύσης, πάρα πολλά, μέσα στα συστήματα σανσέρ, πολλά διαφορετικά μέρη που ταξίδευες και εσύ μαζί με τα παιχνίδια σε άγνωστους κόσμους που δεν ήξερες πως είναι. Τώρα είναι πολύ φτωχό σε αυτό το κομμάτι. Όλη η ταινία διαδραματίζεται σε ένα Luna Park, ένα πάρκινγκ που είναι μονίμως παρκαρισμένο και το van και τα παιχνίδια μένουν εκεί στάσιμα, και το κατάστημα με τις αντίκες που είναι υπερβολικά πολύς ο χρόνος που ξοδεύτηκε εκεί πέρα. Συν το ότι πάντα το σενάριο ήταν πολύ εφάνταστο, με πολύ έξυπνα σχέδια για το πώς θα σωθούν, το πώς θα αποδράσουν, το πώς θα σώσουν κάποιο άλλο παιχνίδι. Και τώρα το πιο σημαντικό που είχαν να κάνουν τα παιχνίδια ως διαδικασία ήταν να πηδήξουν απλά από ένα ψηλό σημείο σε ένα ράφι και να ξεκλειδώσουν μια πόρτα για να πάρουν ένα παιχνίδι. Αυτό δηλαδή ήταν το πιο wow, το άλμα. Ενώ είχαμε συνηθίσει σε πολύ πιο έξυπνα τερτύπια των παιχνιδιών. Και είναι κρίμα γιατί ήμουν σίγουρος ότι στο τέλος, πάντα στο τέλος, είτε στην Εθνική Οδό, είτε στο αεροδρόμιο, είτε στη χωματερή, που τα παιχνίδια είναι σε κίνηση και τρέχουν να σωθούν και υπάρχει αυτή η πολύ μεγάλη περιπέτεια και αυτή η δράση, αυτό δεν υπήρχε αυτή τη φορά. Ήμουν σίγουρος ότι αυτό το στοιχείο θα το κρατήσουν. Έλεγα σε τι κόσμο τώρα θα μας ταξιδέψουν, πού πάλι θα τρέχουν για να προσπαθούν να σωθούν, να γλιτώσουν από κάπου με κίνδυνο ζωής. Αυτό δεν υπήρχε αυτή τη φορά, δυστυχώς. Από εκεί και πέρα η ταινία δεν έχει κακό. Έχει την Gabi Gabi που είναι ελάχιστα κακή, αλλά κατά βάθος είναι ένα πληγωμένο παιχνίδι, το οποίο θέλει να ζήσει κάποια πράγματα και δεν κρατάει, ας το πούμε, η κακία της, ούτε επηρεάζει, όπως σε προηγούμενες που είχαμε το Sid, είχαμε τον Stinky Pete, είχαμε το Lotso, να υπάρχει δόλος μέχρι το τέλος, να προσπαθούν τα παιχνίδια να σωθούν από τον κακό. Δεν υπήρχε κακός σε αυτή την ταινία πρακτικά. Άλλη αλλαγή είναι ότι η μεταστροφή του Buzz έχει αλλάξει εντελώς προσωπικότητα σε αυτή την ταινία. Ενώ ήταν πάντα ένα πολύ δυναμικό παιχνίδι, τώρα τον παρουσιάζουν ως πιο χαζό, πιο αφελή, που δεν ξέρει τι να κάνει και μεταφράζοντας λάθος τη συνείδηση του Woody ως την εσωτερική φωνή του μηχανισμού του που του δίνει συμβουλές, ζητάει από εκεί βοήθεια για αυτά που χρειάζεται κάθε φορά όταν δεν ξέρει τι να κάνει. Και είναι κρίμα γιατί τον παρουσιάζουν εντελώς άβουλο, ενώ ο Buzz είναι από τις πολύ ηγετικές φυσιογνωμίες. Μπορεί στην πρώτη ταινία στην αρχή να μην ήξερε ότι ήταν παιχνίδι, αλλά αφού το κατάλαβε ήταν πάντα ο δυναμικός χαρακτήρας που πάντα θα προσπαθούσε να ενώσει όλα τα παιχνίδια, να τους κρατήσει μαζί, να τους σώσει, έπαιρνε πρωτοβουλίες σε κρίσιμες στιγμές δύσκολες για να βοηθήσει πάντα. Ήταν αλλιώς, δεν ξέρω γιατί το παρουσιάζουν έτσι, πάντως σίγουρα είναι μια αλλαγή, κουλή, που δεν ταιριάζει κιόλας. Το όμορφο αυτής της ταινίας ήταν εκεί που είναι και βασικά το, ας το πούμε, που εστιάζει η ταινία, είναι η υπαρξιακή ανησυχία των παιχνιδιών, αυτή η διαρκής αναζήτηση κυρίως του Woody, ο οποίος προσπαθεί να βρει ένα νέο σκοπό στη ζωή του, γιατί αισθάνεται ότι με την Bonnie δεν καλύπτει πλέον την ανάγκη του, είναι και προσκολλημένος στον Andy ακόμα, όπως ήταν λογικό. Καλά, η Bonnie γενικότερα μας εκνεύρισε όλους αυτή την ταινία, γιατί ενώ είχε πει στον Andy ότι θα προσέχει το Woody γιατί ήταν πολύ αγαπημένο παιχνίδι και ξεχωριστό, κάνει ακριβώς το αντίθετο, τον έχει παραγωνίσει, δεν του δίνει σημασία, δεν τον παίζει όπως τα άλλα παιχνίδια και αυτός έχει στεναχωρηθεί και θέλει, σκέφτεται εναλλακτικούς τρόπους για το τι μπορεί να κάνει τώρα για να αισθάνεται πιο πλήρης. Αυτό είναι ωραίο σαν αναζήτηση. Το στενάχωρο με το Woody είναι ότι χάνει το μηχανισμό του, της φωνής του,
ναι μεν είναι πολύ όμορφη κίνηση αυτό που έκανε, να το δώσει, να θυσιαστεί σε εισαγωγικά για να σώσει το Φόρκι και να βοηθήσει ένα παιδί να γίνει ευτυχισμένο, γιατί με αυτή την φωνή ήθελε η κούκλα να ζήσει και αυτή εμπειρίες με παιδιά και ο Γούντι τη βοήθησε σε αυτό και είναι πολύ όμορφη, πολύ αλτρουιστική πράξη, αλλά δεν γίνεται ο Σερίφης Γούντι, ο καουμπόι, να μην έχει το κορδόνι του και τη φωνή του. Είναι κομμάτι του, είναι αυτό που τον χαρακτηρίζει. Με αυτό το λάσο είχε σωθεί πολλές φορές στο παρελθόν από δύσκολες καταστάσεις. Τον χαρακτήριζε η φωνή αυτή που έβγαινε με τις ατάκες τις καουμποίστικες. Δεν γίνεται να υπάρχει Γούντι χωρίς αυτό. Στεναχωρήθηκα πολύ που έμεινε χωρίς τη φωνή του και το κορδόνι του και ελπίζω με κάποιο τρόπο μελλοντικά να το ξαναεγκατασταθεί αυτό το σύστημα, γιατί είναι κομμάτι του. Και το μεγαλύτερο φυσικά στενάχωρο της υπόθεσης, το σοκ για μένα είναι το τέλος, όπου σαν να καταρρίπτονται όλα όσα μάθαμε στις προηγούμενες ταινίες, όλα τα διδάγματα, όπου σε κάθε ευκαιρία μας λέγανε τα παιχνίδια στις προηγούμενες ταινίες ότι το σημαντικό είναι να είσαι εκεί για το παιδί σου, πιστός, και φυσικά οι φίλοι να μένουν πάντα μαζί και να μην χωρίζονται, και τελικά ο Γούντι αποφασίζει να τους εγκαταλείψει για να πάει με την Μπο. Κάτι που έρχεται σε τρομερή αντίθεση με ό,τι έχουμε μάθει ως τώρα, όπως στο πρώτο Toy Story που έλεγε ο Γούντι στα παιχνίδια, δεν έχει σημασία πόσο συχνά παίζει ο Άντι μαζί μας, αλλά ότι είμαστε δίπλα του κάθε φορά που μας έχει ανάγκη, γι' αυτό έχουμε φτιαχτεί. Στο νούμερο 2 έλεγε επίσης τη Τζέσι, έλα, αυτό είναι το θέμα, να κάνουμε τα παιδιά ευτυχισμένα και το ξέρεις, όταν προσπαθούσε να την πείσει να πάνε μαζί πίσω στο σπίτι του Άντι και της Μόλι. Στο νούμερο 3 πάλι έλεγε στα παιχνίδια, είμαστε παιχνίδια του Άντι και αν μας θέλει στο κολέγιο ή στη Σοφίτα θα είμαστε εκεί για αυτόν. Το αστείο είναι ότι και στην τέταρτη ταινία δεν σταματάει να το δηλώνει αυτό ο Γούντι. Όπως λέει και στην Μπο, είναι πίστη, it's loyalty, κάτι που εσύ δεν θα καταλάβεις σε ένα χαμένο παιχνίδι, και γι' αυτό προσπαθούσε να κάνει ό,τι έκανε για να είναι πιστός στο παιδί του. Γιατί δεν έχει σημασία πόσο συχνά θα τον έπαιζε, αυτός θα έπρεπε να ήταν εκεί για αυτήν, no matter what, όπως έλεγε πάντα. Παρότι λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια και σε όλες τις ταινίες υποστήριζε αυτό, και στην τέταρτη πάλι το υποστήριζε, στο τέλος πολύ απλά αποφάσισε να αφήσει την Bonnie, να αφήσει τους φίλους του. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό το τέλος, και στην στιγμή που έχει τα χέρια του εκεί και πάλι σκέφτεται να πηδήξει ή όχι μαζί της ή να φύγει, και εκεί που του κόβει τη φωνή με τον Μπάζ και δεν του βγαίνουν τα λόγια και του λέει δεν μπορώ, και ο Μπάζ σαν πολύ καλός φίλος και μπράβο του λέει πήγαινε, και θα είναι εντάξει η Bonnie, και του δίνει το ok, εγώ σ' αγαπώ, θα είμαστε φίλοι κλπ, αλλά άμα θες να το κάνεις κάντο. Πολύ όμορφο αυτό, και το αντίο με όλα τα παιχνίδια, πολύ συγκινητικό. Αλλά αυτοί οι φίλοι που έχουν ζήσει τόσα μαζί, κόντεψαν να πεθάνουν μαζί, κάναν τα πάντα ώστε να καταλήγουν πάντα παρέα. Ο Γούντι μπήκε και άλλες φορές στον πειρασμό, όπως τότε που ήθελε να φύγει στην Ιαπωνία, αλλά τελικά έμεινε. Ακόμα και όταν ήταν να πάει στο κολέγιο με τον Άντι για να μείνει μαζί με τους φίλους του, δεν πήγε ώστε να μείνουν όλοι μαζί, και τώρα τους αφήνεις έτσι απλά. Πώς το κάνεις αυτό? Θα μου πεις εντάξει, τώρα μια ταινία είναι, τι μας λες, υπερβάλλεις, αλλά για μένα δεν είναι μια απλή ταινία. Αυτοί οι χαρακτήρες, όλα αυτά τα μηνύματα ζωής του, το story, όλα αυτά τα διδάγματα, τις λατρεύω αυτές τις ταινίες, και τα τρία πρώτα τα λατρεύω, και δεν γίνεται να τους χωρίσεις. Και το Woody με τον Buzz, από τα καλύτερα δίδυμα φιλίας που έχουμε δει ποτέ, και επειδή ακριβώς αυτό το δίλημμα υπάρχει και στην πραγματική ζωή, μεταξύ ερωτικής αγάπης και φίλων, και πάντα κάνουμε έκπτωση σε ένα από τα δύο, και επειδή ακριβώς στην αληθινή ζωή είναι πιο δύσκολο να μην χωριστείς με τους φίλους σου λόγω συνθηκών
είναι ακόμα πιο κρίμα γιατί τα παιχνίδια, ακριβώς λόγω του ρόλου τους να είναι εκεί για το παιδί τους, είναι πιο εύκολο πρακτικά να μείνουν μαζί για πάντα. Και αυτοί οι φίλοι για μένα δεν έπρεπε να χωρίσουν ποτέ. Ήταν πολύ στενάχωρο. Και θυμάμαι το τέλος του νούμερο 2 που έλεγε ο Buzz στο Woody «Ανησυχείς ακόμα?» και αυτός του λέει «Όχι, δεν ανησυχώ, γιατί ακόμα και όταν τελειώσουν όλα και το παιδί μας δεν παίζει πια με εμάς, θα έχω τον Buzz Lightyear να μου κρατάει συντροφιά, στο άπειρο και ακόμα παραπέρα». Και ενώ λες αυτό το πράγμα, τον αφήνεις όλα τα παιχνίδια και φεύγεις. Είναι πολύ όμορφο αυτό που ακολουθεί, που βλέπουμε στους τίτλους τέλους, ότι η νέα ζωή του Woody είναι να βοηθάει νέα παιχνίδια να ελευθερωθούν από τα δεσμά τους και να βρουν ιδιοκτήτες και να ζήσουν με παιδιά. Είναι πολύ ωραίο αυτό, αλλά για μένα η Bo θα έπρεπε να κάνει πίσω, που ούτως ή άλλως έζησε 7 υπέροχα χρόνια στον ελεύθερο κόσμο, όπως είπε, και να ακολουθήσει τα παιχνίδια και να είναι όλοι μαζί. Γιατί όλο το νόημα του Toy Story αυτό ήταν, το You've got a friend in me, εγώ και εσύ μαζί, και όσο περνάνε και φεύγουν τα χρόνια και η φιλία μας θα μένει αιώνια κλπ. Και αυτό είναι αυτό που έγινε τώρα είναι σαν να καταρρίπτεις όλα αυτά που έγιναν. Όσο και αν ήταν πολύ όμορφη η τελευταία σκηνή με τον Woody και τον Buzz να χαιρετιούνται από απόσταση και ο ένας να συμπληρώνει τη φράση του άλλου χωρίς να είναι μαζί, στο άπειρο και ακόμα παραπέρα, δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτά τα παιχνίδια θα είναι χωριστά και ότι δεν θα ζουν μαζί ως φίλοι, γιατί δεν είναι το ίδιο. Είναι λίγο σαν να ξαφνικά ο Woody όλα αυτά που πρέσβευε τα ξέχασε, σαν να έχασε τις αξίες του, σαν να σκέφτηκε λίγο εγωιστικά. Και αυτό είναι που δεν μπορώ να πιστέψω, ειδικά για το Woody. Όταν κάνεις τα πάντα για να μείνεις μαζί με τους φίλους σου, όπως έκανε τόσες φορές, και τώρα ξαφνικά τους αφήνεις. Πώς το κάνεις αυτό, πώς? Ελπίζω πραγματικά να βγει μια επόμενη ταινία. Σαν αποτέλεσμα, όχι ότι δεν είναι ευχάριστη αυτή η ταινία, ωραιότατη είναι και θα τη δεις πάρα πολύ ευχάριστα και πάλι, και εγώ σίγουρα θα τη δω πολλές ακόμα φορές. Περνάει όμορφα μηνύματα, έχει συγκίνηση, απλώς είναι πολλά πράγματα που δεν συμβαίνουν πάντα σε σύγκριση με τις προηγούμενες ταινίες, και αυτό το τέλος που σου αφήνει την πίκρα. Είναι δύσκολο έτσι όπως κλείνει να υπάρξει συνέχεια, γιατί είναι σαν να τελειώνει αυτό το κεφάλαιο αυτής της ιστορίας. Αλλά πιστεύω, πραγματικά ελπίζω, έστω και μετά από πολλά χρόνια, εδώ θα είμαι και θα περιμένω, σε ένα Toy Story 5, που με κάποιο τρόπο θα βρουν αυτοί οι άνθρωποι, σίγουρα ένα σενάριο, είναι πανέξυπνοι οι δημιουργοί της Pixar, θα βρουν έναν τρόπο να επανενώσουν τους χαρακτήρες και να μείνουν μαζί για πάντα, σαν καλοί φίλοι. Πραγματικά ελπίζω σε μια επόμενη ταινία που θα κρατήσει τα standards των προηγούμενων ταινιών. Σε πολλούς άρεσε η ταινία, εντάξει, εμένα με πίκρανε, αλλά γιατί έχω πολύ μεγάλη λατρεία για το Toy Story, αλλά από ό,τι διάβασα σε πολλούς άρεσε, επομένως μπορεί να άρεσε και σε εσάς, και θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας. Άμα την είδατε, πείτε μου τα σχόλιά σας, γιατί είναι ενδιαφέρον να δούμε από ποια οπτική το βλέπει ο καθένας. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.